Καλησπέρα παιδιά. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι ο Extended Speeder, αλλιώς Βασίλης Βασιλείου, και συνεχίζουμε στο δεύτερο επεισόδιο του καναλιού μου Tutor.gr με απλά βήματα για το πώς χρησιμοποιούμε κάποιες από τις λειτουργίες του canva.com. Την προηγούμενη φορά, στο προηγούμενο επεισόδιο, είχαμε δείξει intro και outro για το YouTube. Προσπαθούσα να σκεφτώ στο επόμενο επεισόδιο τι θα ήταν καλύτερο και τι θα ήταν πιο ιδανικό για να κάνουμε και να δείξουμε επάνω σε κάτι το οποίο μπορεί και επαγγελματικά να θεωρηθεί χρήσιμο για όλους εσάς που παρακολουθείτε. Θα γίνουν κάποια μαθήματα και κάποια βίντεο επάνω σε κάποιες τεχνικές. Όπως είχαμε πει, το Canva έχει μια μεγάλη ποικιλία πραγμάτων, όμως σήμερα θα εστιάσουμε την προσοχή μας στα λογότυπα, κάτι το οποίο η αλήθεια είναι ότι τα logos, όπως γράφω εδώ logos, είναι πράγματα τα οποία μπορεί και επιχειρησιακά ένας άνθρωπος να δημιουργήσει, να επεξεργαστεί, να φτιάξει εξ αρχής για μια επιχείρηση και για μια εμφάνιση επιχείρησης, και μπορεί να χρησιμεύσουν αρκετά. Υπάρχουν σίγουρα τα πρότυπα τα οποία υπάρχουν και υπάρχουν να δημιουργήσουμε και εμείς το δικό μας logo. Ας πάμε ένα λεπτάκι πέρα από το γενικό, να τα ψάξουμε από τις γενικές κατηγορίες. Για εσάς, για εσάς μου βγάζει κάποια από τα, κάποια από τα αγαπημένα μου, από τις αγαπημένες μου κατηγορίες πραγμάτων, οι οποίες πιθανότατα θα ταιριάζουν στο δικό μου στυλ. Εδώ θα δείξω κάποια πρότυπα μιας φίλης που είχα φτιάξει για να καταλάβετε στο περίπου πώς κυμαίνεται. Ας πάμε όμως έτσι κι αλλιώς εμείς στο κεντρικό μενού και ας κοιτάξουμε να κάνουμε από εδώ την αναζήτηση ως logo. Εδώ είναι το περιεχόμενό μου. Μισό λεπτάκι να το βρω. Να γράψουμε καλύτερα, γιατί αυτό που ψάχνω να βρω και δεν έχω βρει είναι 500 λογότυπα. Νομίζω ότι είναι αυτό εδώ που λέει λογότυπα, πρότυπα για λογότυπα. Νομίζω ότι είναι αυτό το συγκεκριμένο, γιατί ξεκινάει 500, βλέπω και κάποια πολύ ωραία. Ας πούμε το Jiguli που ήθελα για μια φίλη, ή όλα αυτά εδώ, γιατί εγώ συγκεκριμένα, για να είμαι δίκαιος, έχω βάλει το Pro, την έκδοση Pro, οπότε υπάρχει και δημιουργία καινού σχεδίου και είναι να πάρουμε και ένα σχέδιο εμείς και να το φτιάξουμε όπως θέλουμε ή να το επεξεργαστούμε. Όπως βλέπετε εδώ υπάρχουν πάρα πολύ όμορφα σχέδια, εξαιρετικά σχέδια θα έλεγα. Ας πούμε το boutique είναι μια καλή αναζήτηση. Ας ξεκινήσω εδώ το συγκεκριμένο. Εδώ είναι δύο πρότυπα που μου δίνει. Μπορώ να γράψω εδώ πέρα και το boutique για να το έχω για μετά, και θα σας δείξω τώρα τι θέλω να πω και τι θέλω να κάνω. Ας υποθέσουμε ότι εμείς έχουμε ένα μαγαζί και θέλουμε να φτιάξουμε ένα λογότυπο fashion design για το κατάστημά μας, για τα ρούχα τα οποία παραδείγματος χάρη εμείς έχουμε. Όπως βλέπετε εδώ θα μας δώσει μια παρεμφερής και όμοια γκάμα με το προηγούμενο μάθημα το οποίο κάναμε, με κάποια εργαλεία. Συνήθως τα εργαλεία είναι το σχέδιο, έτοιμα πρότυπα τα οποία μπορούμε εμείς να τα επεξεργαστούμε. Εμείς πήραμε τώρα ένα πρότυπο το οποίο μας έχει εμφανίσει, μπορούμε να βάλουμε και άλλες σελίδες.
δεν μας υποχρεώνει κανείς να κάνουμε μόνο αυτές. Ας πούμε, εγώ για μια φίλη, σας φέρω ένα παράδειγμα έτσι λίγο ενδεικτικό, της ετοίμασα 11 σχέδια, τα οποία θα σας τα δείξω μετά προς το τέλος, για να επιλέξει ποιο λογότυπο της αρέσει περισσότερο, επάνω στο όνομά της και πάνω σε κοσμήματα. Οπότε θα κάνουμε κάτι αντίστοιχο. Θα πάρουμε τώρα τη λειτουργία, αυτό το fashion δεν μου αρέσει και ιδιαίτερα, θα κάνω διαγραφή και θα κάνω και εδώ μισό λεπτό και μια διαγραφή και το κάτω, να μείνει μόνο αυτό, δεν το θέλω. Ένα πρότυπο είναι αυτό. Ένα άλλο πρότυπο που θεωρητικά μπορεί να μας αρέσει, προσθήκη σελίδας πατάω και θα επιλέξω κάποιο άλλο που είναι πολύ όμορφο. Μισό λεπτό, από την κατηγορία boutique. Εδώ είναι το ZR, ας πούμε, το οποίο καταλαβαίνετε από πού βγαίνει. Ας πατήσουμε και αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ παραδείγματος χάρη, που λέει fashion, μπορούμε να βάλουμε με την ίδια γραμματοσία ή να την αλλάξουμε το όνομα του καταστήματος το οποίο εμείς έχουμε φτιάξει. Ας χρησιμοποιήσουμε ένα γνωστό κατάστημα με παρεμφερή όνομα, ας πούμε το Ziara, όπως γράφει, και ένα παρόμοιο, γιατί δεν μπορεί να γράψει το κανονικό όνομα, Ziara. Αυτό θα είναι το όνομα εδώ πέρα. Εδώ είναι το εικονίδιο. Εδώ πέρα μας βγάζει κινήσεις που να γίνονται. Δεν μας ενδιαφέρει, γιατί εμείς θα φτιάξουμε τώρα ένα πρότυπο το οποίο θα είναι logo, οπότε είναι κάτι το οποίο δεν μας ενδιαφέρει. Εδώ σε διάφορες επιλογές που έχουμε, εδώ στα γράμματα, θα μας έχει τη γραμματοσιά. Μπορεί να αλλάξουμε. Παραδείγματος χάρη, μπορεί να βάλουμε αυτή τη γραμματοσιά ή αυτή τη γραμματοσιά. Μπορεί εδώ μπρος πίσω αλλάζουμε. Εδώ το ZR, ας πούμε, έτσι είναι πιο ωραίο από το προηγούμενο, οπότε αλλάζουμε τη γραμματοσία. Το σχήμα εδώ μπορούμε να το μεγαλώσουμε. Για κάποιο λόγο περίεργο, καλά να τα αφήσουμε ίδιο, γιατί βλέπω αποσπρώμενα κομμάτια, όπως βλέπετε, οπότε δεν βολεύει να το αλλάξεις και να το προσαρμόσεις. Κλείδωμα φόντου, άμα το κάνουμε αυτό, κλειδώνει αυτό το φόντο, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Πάνω στο φόντο, εδώ παραδείγματος χάρη, εδώ το ZR που έχουμε φτιάξει, πατάμε εδώ χρώμα φόντου και εμείς για κάποιο λόγο δεν μας αρέσει το λευκό χρώμα, θέλουμε να βάλουμε κάτι άλλο. Μπορούμε να πάμε στα έτοιμα χρώματα όπως αυτό, αλλά μπορούμε να πάμε και στην προσθήκη νέου χρώματος και από την γκάμα που μας δίνει με κωδικό μπορούμε να πάμε και να βάλουμε εμείς. Εγώ θα βάλω ένα διακριτικό, ας πούμε ροζ ανοιχτό, να του βάλουμε κάτι λίγο να το τονίσουμε. Ziara Modern Clothing Store. Το κάτω δεν υπάρχει λόγος να το αλλάξουμε. Στα στοιχεία, όπως είπαμε, στα σχέδια έχουμε βάλει ήδη το boutique, το οποίο μπορούμε να κάνουμε αντιγραφή και να το βάλουμε και στα στοιχεία, να κάνουμε αναζήτηση boutique και με τα στοιχεία εδώ. Στα στοιχεία θα μας εμφανίσει όλα τα γραφικά που υπάρχουν, τα οποία θα σας τα δείξω και μετά λεπτομερώς τι μπορούμε να κάνουμε. Φωτογραφίες για logo δεν θα το πρότεινα, ούτε βίντεο για logo, και σχήματα που δεν υπάρχουν για τη συγκεκριμένη κατηγορία. Ας το αφήσουμε λιγάκι όμως εδώ, στο πρότυπο το συγκεκριμένο που έχουμε φτιάξει, και το αφήνουμε έτσι. Πάμε στο δεύτερο τώρα. Πάμε να βάλουμε και εδώ τη λέξη Ziara. Ziara Boutique. Με τον ίδιο τρόπο έχουμε φτιάξει το όνομα, το boutique δεν θα το αλλάξουμε ούτε εδώ. Το εικονίδιο εδώ πέρα, το χρώμα, θα πάμε πάλι εδώ πέρα, αν θέλουμε για κάποιο λόγο να το κάνουμε το χρώμα
διαφορετικό. Αυτό δεν πηγαίνει πολύ, ούτε αυτό. Βλέπετε ότι κάποια είναι λίγο ατέριαστα. Νομίζω ιδανικά αυτό το χρώμα πηγαίνει. Αλλά μπορούμε παραδείγματος χάρη να βάλουμε και αυτό. Δεν είναι άσχημο χρώμα. Μπορούμε να βάλουμε και το Zara Boutique. Και αυτό είναι ένα σχετικά καλό. Παρ' όλα αυτά, αυτό το χρώμα το οποίο προτείνει δεν είναι άσχημο. Μου αρέσει λίγο περισσότερο. Λοιπόν, πηγαίνουμε εδώ και πατάμε προσθήκη νέας σελίδας για να φτιάξουμε ένα καινούριο λογότυπο για το κατάστημά μας. Αυτή τη φορά θα ξεκινήσουμε από την αρχή να φτιάξουμε εμείς ένα δικό μας λογότυπο χωρίς να θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια έτοιμα τόσο έτοιμα πρότυπα. Και θα πάμε στα γραφικά στοιχεία. Έχουμε κάνει μια αναζήτηση boutique και θα έχουμε κάποιες εικόνες. Θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε ένα δικό μας με boutique, το οποίο να πουλάει διάφορα γυναικεία ρούχα, παπούτσια. Οπότε θα βάλουμε κάτι το οποίο από την κατηγορία εδώ πέρα, κάτι το οποίο να είναι κάτι όμορφο. Για να δούμε τι θα μπορούσε να είναι αρκετά όμορφο. Μην ξεχνάτε, και σας το ανατονίζω, έχω την επιλογή του Canva του Pro. Οπότε έχω και την επιλογή. Όχι, δεν μου αρέσει πολύ. Αυτό είναι καλό με την κρεμάστρα. Και αυτό θα ήταν να είναι πολύ καρτουνίστικο. Για μένα αυτό είναι αρκετά όμορφο. Αλλά ας κοιτάξω και τι άλλα μπορώ να ρίξω μέσα στο τραπέζι. Αυτά εδώ κουνιούνται. Είναι κάτι το οποίο δεν το θέλουμε. Δεν μ' αρέσει ούτε αυτό. Αυτό είναι σχετικά καλό. Αδιάφορο. Ας βάλουμε, ξέρω εγώ, εδώ fashion. Να βάλουμε ένα fashion. Ας βάλουμε αυτό, γιατί δεν βλέπω να μου αρέσουν ιδιαίτερα τα άλλα σαν σχήματα. Ωραία, νομίζω ότι αυτά τα δύο είναι αρκετά όμορφα. Αυτό είναι γκρίζο, δεν μου αρέσει πολύ. Ας βάλουμε αυτό εδώ. Εδώ πέρα το έχω ακριβώς με τα δύο, με το σταυρό να σχηματίζεται κάπου στη μέση. Γράφω, ας το κάνω αυτό αντιγραφή. Να βάλω εδώ ένα κείμενο, προσθήκη λίγο κείμενο. Κάνω επικόλληση. Το επιλέγω. Το βάζω από κάτω. Και θα πάω εδώ να βρω μία γραμματοσυρά η οποία ενδεχομένως να μου αρέσει για το συγκεκριμένο πρότυπο. Ας δω και μία από τις προεπιλεγμένες που έχω εδώ, γραμματοσυρές που έχω τελευταία χρησιμοποιήσει. Ας το βάλω εδώ 24. Για να δω κάτι το οποίο να είναι αρκετά καλλιτεχνικό. Θα μπορούσα να βάλω και αυτό εδώ. ZR.
το βάζω, ας ανεβάσω λιγάκι πιο πάνω αυτό. Βάζω εδώ το εικονίδιο Ziara και παραδείγματος χάρη, επειδή δεν μου αρέσει το χρώμα το μαύρο, θα προσπαθήσω να βάλω ένα ροζέ χρώμα. Κάτι τέτοιο. Μπορώ παραδείγματος χάρη να το σκουρίνω ελάχιστα και να το κάνω σε αυτό το χρώμα. Και από κάτω με τον ίδιο τρόπο να βάλω ένα Fascio Trends, ξέρω εγώ, ένα Fascio. Μπορώ να βάλω, τι να γράψω τώρα, Ziara Fashion ας πούμε. Fashion Trends ας πούμε. Μπορώ να βάλω και αυτό. Αν εγώ εδώ το επιλέξω και πατήσω το κουμπί αντιγραφή μορφοποίηση, απευθείας εδώ πέρα θα μου το κάνει ίδιο. Δεν το θέλω, γιατί συνήθως όταν κάτι το βάζουμε από κάτω, το θέλουμε σίγουρα μικρότερης γραμματοσίας και το θέλουμε και με διαφορετικό στυλ. Οπότε στη γραμματοσία εδώ σίγουρα θα βάλουμε ένα άλλο, γιατί δεν ενδείχνεται να έχει το ίδιο πράγμα, να είναι λίγο πιο επίσημο. Τώρα από γραμματοσίες υπάρχουν και πολλές που είναι ελληνικές, υπάρχουν και ξένες. Τώρα αυτό έχει να κάνει και λίγο με εσάς, με το τι σας αρέσει να βάλετε. Και εγώ λίγο με τις γραμματοσίες είμαι λιγάκι ας το κάνω αυτό εδώ πέρα για να μην μπερδεύω με καφετή. Στο κάνω κάπου στο 12 και ας επιλέξω εδώ πέρα μια γραμματοσία. Θέλω λίγο να είναι πιο επίσημη. Ωραία. Και αυτό εδώ μπορεί να είναι μια καλή γραμματοσία. Την κάνω στο 13. Επιλέγω και αυτό εδώ να το φτιάξω κάπου εδώ πέρα σε σχήμα Ziara Fashion Trends. Οπότε έχω φτιάξει ένα δικό μου πρότυπο. Πάω προσθήκη σελίδας, αφού έχω κάνει αυτά τα τρία. Πάντα ακολουθεί το τελευταίο πρότυπο η αντιγραφή, οπότε εδώ πέρα έχουμε αυτό το χρώμα. Πηγαίνω στα στοιχεία, όπως βλέπετε έχει μια πολύ μεγάλη γκάμα από προϊόντα και συνεχίζω να κάνω και κάποια άλλη κατηγορία πέραν από το fashion, όπως θα μπορούσε να είναι, για να δοκιμάσω στο pharmacy, να δούμε τι βγάζει. Όπως παραδείγματος χάρη θα μπορούσε να είναι το εικονίδιο ενός φαρμακείου. Με τον ίδιο τρόπο, αν πάω σχέδια και πατήσω εδώ pharmacy, και στα σχέδια θα μου εμφανίζει πολλά προτινόμενα. Θέλω να σας πω κάτι για να καταλάβετε τώρα το τι γίνεται. Πολλά από τα σχήματα που βλέπετε εδώ είναι σχήματα υπάρχων φαρμακείων που υπάρχουν και στην Ελλάδα. Ας πούμε αυτό εδώ, έχω δει φαρμακείο που το έχει. Έχει πάει και έχει κάνει. Έχει κρατήσει το σήμα και έχει αλλάξει το εικονίδιο. Όπως βλέπετε εδώ, έχει πάρα πολλά σχηματάκια προκαθορισμένα. Έχω ένα φαρμακείο εγώ παραδείγματος χάρη
Το έχω ανοίξει καινούριος επαγγελματίας και θέλω να φτιάξω το δικό μου λογότυπο με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή για ένα φαρμακείο. Μπαίνω εδώ, σε πρώτη φάση όντας και λίγο λιγότερο μισό λεπτό να δω ποιο μου αρέσει περισσότερο, όντας και λιγάκι μη γνώσης πραγμάτων, και θα πρέπει να επιλέξω ένα σχήμα το οποίο να με ικανοποιεί. Ας βάλουμε ένα συν στο συγκεκριμένο εδώ και ας πούμε εδώ πέρα ας γράψουμε με την ίδια γραμματοσυρά Pharmacy Net. Όπως βλέπετε εδώ η γραμματοσυρά είναι αρκετά μεγάλη, θα το μικρύνουμε μέχρι να φτάσει σε ένα σημείο τουλάχιστον να χωράει κάπου εδώ. Το μετακινώ λιγάκι παρακάτω. Εδώ λέει για παράδειγμα Medical Clinics, θα μπορούσε να λέει Pharmacy Net σκέτο, θα μπορούσε να λέει, όχι δεν το βάζουμε αυτό, θα μπορούσε να προσθέσουμε ένα κόμμα το οποίο να γράφει κάτι άλλο. Όπως βλέπετε έχει προσθεθεί ένα άλλο σχήμα. Medical Clinics, ας το αφήνω έτσι τώρα, δεν υπάρχει και νόημα. Και αυτό εδώ κάπως έτσι. Με τον ίδιο τρόπο εδώ μπορούμε να το αλλάξουμε και χρωματισμό. Μπορούμε να πάμε εδώ με τον ίδιο τρόπο όπως σας έδειξα. Να το κάνουμε κάπως έτσι ή αυτό το αφήσουμε έτσι. Το επιλέγουμε και το σβήνουμε αυτό, δεν το θέλουμε, και πάμε τώρα στο προσθήκη σελίδας να φτιάξουμε και εμείς το δικό μας πρότυπο όπως δείξαμε. Πατάμε στα στοιχεία, τα γραφικά μας, τα οποία είναι το καλύτερο στοιχείο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να ανοίξουμε ένα φαρμακείο, ένα κατάστημα γενικά. Εδώ θα βρούμε σίγουρα περισσότερα εικονίδια σε σχέση με τα άλλα πρότυπα, χαπάκια και διάφορα πράγματα που ασχολούνται με το φαρμακείο. Γενικά αυτά με τους σταυρούς, να ξέρετε, είναι στα Pro, αλλά είναι αρκετά όμορφα. Επειδή έχω ασχοληθεί λιγάκι με φαρμακεία, όπως και αυτό είναι αρκετά όμορφο. Ωραία. Αυτό είναι το ένα πρότυπο που θα κάνω. Λοιπόν, κείμενο. Το επιλέγουμε το κείμενο. Ας γράψουμε εδώ πέρα Pharmacy Net. Το επιλέγουμε, το τραβήξουμε κάτω. Προφανώς θα το κάνουμε bold επιλέγοντας αυτό το στοιχείο. Ίσως το κάνουμε και με πλάγια γράμματα italic. Σίγουρα θα του αλλάξουμε το χρώμα, όντας και φαρμακείο, να του βάλουμε ένα χρώμα το οποίο να είναι σκούρο πράσινο. Pharmacy Net, και αυτό είναι ένα ωραίο σχηματάκι. Το πάμε να το κάνουμε λίγο μεγαλύτερο. Βλέπουμε εδώ κάποια πρότυπα που έχει.
Ωραία. Μπορούμε αυτό να το μεγαλώσουμε. Να το ανεβάσουμε επάνω. Και να βάλουμε και αυτό εδώ το σχήμα. Πάμε στα στοιχεία μας. Και μπορούμε, ας πούμε, να προσθέσουμε και κάτι επιπλέον για να γίνει λιγάκι πιο όμορφο, επειδή το βλέπουμε λιγάκι πολύ απλό. Ας δοκιμάσουμε κάποια πράγματα να δούμε. Μπορούμε, παραδείγματος χάρη, να βάλουμε αυτό το χαρακτηριστικό σχήμα που υπάρχει στα φαρμακεία. Πρώτα απ' όλα ας πάμε να το κατεβάσουμε λίγο πιο κάτω, κάπου στο κέντρο. Ωραία, εδώ είναι καλύτερα. Βάζουμε αυτό σαν σχήμα και το ζυγίζουμε λιγάκι να δούμε πόσο καλά κολλάει και πόσο πάει. Και τώρα θα σας δείξω κάτι συγκεκριμένο για να καταλάβετε τι εννοώ. Κάτι πολύ σημαντικό, ένα πολύ σημαντικό εργαλείο. Πάμε τώρα εδώ και το πρώτο πράγμα που του κάνουμε είναι να του αλλάξουμε το χρώμα. Να το βάλουμε ένα λευκό χρώμα και ας μην το παρατηρούμε αυτή τη στιγμή. Ας το βάλουμε αυτό το χρώμα. Πηγαίνουμε εδώ και του αλλάζουμε τον χρωματισμό και το κάνουμε ένα γκρι. Αυτά τα χρώματα, τα γκρι γενικά είναι όμορφα χρώματα, πιο επίσημα για να φτιάξετε ένα φαρμακείο. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και σε ένα κόκκινο χρώμα. Αλλά και σε ένα μαύρο. Αλλά αν πάμε εδώ στο πράσινο, αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Εδώ, όπως το έχουμε, το Racinet. Θα μπορούσε να ήταν το PharmacyNet. Κάπως έτσι. Και τώρα θα κάνουμε το εξής κόλπο. Θα επιλέξουμε με το κλικ εδώ όλα τα στοιχεία, όπως βλέπετε εδώ, και θα πατήσουμε ομαδοποίηση. Αυτή τη στιγμή όλα έχουν πάει στο ίδιο κορμό, στο ίδιο σχήμα. Το επιλέγουμε όλο μαζί το κορμό και το επιλέγουμε να είναι ακριβώς εκεί που θέλουμε, στο κέντρο. Αυτή τη στιγμή αυτό είναι στο κέντρο, οπότε είμαστε έτοιμοι και έχουμε κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο λογότυπο, το οποίο θα μπορούσε άνετα να στηριχθεί και να πατήσει σε ένα φαρμακείο. Πατάμε προσθήκη σελίδας, κρατάμε το ίδιο χρώμα και πριν κλείσουμε την εκπομπή και χωρίς να θέλω δηλαδή να σας κουράσω, θα κάνουμε και ένα τελευταίο σχήμα για να δείξουμε και κάποια άλλα πράγματα και τελευταία. Ένα χρώμα το οποίο αρκετά μου άρεσε και είναι αρκετά όμορφο κατ' εμέ και κατά το γούστο μου, είναι αυτό εδώ. Ένα σχήμα που και αρκετές φορές πετυχαίνουμε στα φαρμακεία. Πηγαίνουμε, το επιλέγουμε, πατάμε εδώ κείμενο. Όπως είπαμε εδώ πέρα έχουμε και κάποιες επικεφαλίδες. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν χρησιμοποιείται. Όπως υπάρχει και η λειτουργία της επωνυμίας. Ας κοιτάξουμε λίγο.
Οι επωνυμίες και αυτά είναι κάτι σημαντικό, αλλά δεν είναι και κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει στην παρούσα φάση για να φτιάξουμε κάτι τέτοιο. Ούτε κίνηση, γι' αυτό δεν έδειξα. Η κίνηση την είχα δείξει την προηγούμενη φορά. Εδώ τώρα στα logos, εντάξει, η θέση έχει σημασία, η ταξινόμηση της θέσης. Το επάνω κάτω, αριστερά δεξιά, αυτό που βλέπετε εδώ είναι ένα αυτόματο σύστημα το οποίο μπορεί να κινήσουμε σε γωνίες αριστερά δεξιά το αντικείμενό μας. Όπως μπορούμε να επιλέξουμε και το επίπεδο που θα είναι. Πρώτο επίπεδο, δεύτερο επίπεδο και το καθεξής. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε όμως από εδώ. Μπορούμε να το κάνουμε και με δεξί κλικ. Το ίδιο πράγμα και τα επίπεδα τα οποία έχει. Ας πάμε όμως τώρα να το βάλουμε ακριβώς στο κέντρο ή κάπου εδώ, τέλος πάντων, και το φτιάχνουμε μετά. Πάμε σε στοιχεία και μετά πάμε κείμενο για να γράψουμε ξανά τον τίτλο Pharmacy Net. Pharmacy Net. Θα ψάξουμε και εδώ να βρούμε κάποια γραμματοσία η οποία να είναι στο επίπεδο το οποίο θέλουμε εμείς σαν γραμματοσία για το φαρμακείο. Όχι, αυτή σίγουρα δεν κάνει για φαρμακείο. Και θα βάλουμε και ένα στοιχείο επικοινωνίας θεωρητικά που μπορείς να το βάλεις από κάτω ή ένα email. Μπορούμε να κάνουμε και αυτό, να βάλουμε ένα λογότυπο και να έχει από κάτω το email μας. Συνήθως, σας το ξαναλέω και πάλι, συνήθως όταν φτιάχνουμε λογότυπο καλά είναι να μην βάζουμε όμως στοιχεία, απλά μπορεί να το περάσω με ένα εικονίδιο μόνο και μόνο για να το δείτε. Καλά είναι, εγώ θα έλεγα, να μην το κάνουμε. Αυτό το Pharmacy Net δεν είναι άσχημο σαν γραμματοσία από ό,τι το βλέπω. Θα του αυξήσω λίγο το μέγεθος. Εδώ είναι το πλαίσιο. Εδώ είναι ακριβώς στο κέντρο το αντικείμενο. Εδώ μπορώ να πατήσω αντίγραφο, να μου το δημιουργήσει, δηλαδή κλώνω ξανά. Απλά το λέω τυπικά. Ας πάμε στα στοιχεία τα οποία έχουμε. Αν μπορούμε να βάλουμε και κάτι άλλο, θα το βάλουμε. Αυτό είναι ακριβώς το ίδιο στοιχείο, αν δεν κάνω λάθος, με το προηγούμενο. Όμως θα κάνω κάτι άλλο. Θα το πατήσω και θα πατήσω εδώ πέρα αντίγραφο. Θα μου εμφανίσει ένα δεύτερο. Τι κάνω εγώ? Πάω και του δίνω ένα διαφορετικό χρώμα. Τι χρώμα θα του δώσω? Μπορώ να του δώσω βασικά θα του δώσω το λευκό χρώμα. Θέλω να πάω και να κάνω έναν αντικατοπτρισμό του συγκεκριμένου σχήματος. 1, 2, 1, 2. Ωραία. Και θέλω να πάω να επιλέξω αυτό και να το κάνω επίπεδο, ένα επίπεδο πίσω. Τι έκανα τώρα δηλαδή? Μετέφερα το μπροστά και το έκανα πίσω σαν σχήμα. Για να το βάλω τώρα αυτό στο κέντρο.
και του δίνω ένα βάθος, θεωρητικά πάντα, του δίνω ένα βάθος με αυτόν τον τρόπο. Δεν θεωρώ τώρα ότι είναι και το μορφότερο σχέδιο που θα μπορούσα να κάνω. Δεν λέω ψέματα, δεν είναι το μορφότερο σχέδιο. Ας το βάλω κάπως έτσι, εδώ πέρα. Να του δώσουμε ένα βάθος και να το κάνουμε λιγάκι πιο 3D. Με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσα εδώ να του βάλω το χρώμα το οποίο έχει το συγκεκριμένο. Αν πάω εδώ μπορώ να το κάνω αντιγραφή το συγκεκριμένο χρώμα, οπότε να εφαρμόσω το ίδιο. Εδώ πηγαίνω, πατάω ένα κλόνο του, το επιλέγω, πάω εδώ στα χρώματα, πηγαίνω στην προσθήκη νέου χρώματος, κάνω επικόλληση, φτιάχνω ένα δεύτερο εικονίδιο. Όπως βλέπετε εδώ δεν βγαίνει το ίδιο καλά, οπότε επιλέγω να μην το κάνω. Στα γράμματα δεν βγαίνει, όπως είδατε, δεν είναι όμορφο. Το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να επιλέξω από κάποια στοιχεία όπως είναι τα κεφαλαία, δηλαδή επιλέγω σε αυτό το σημείο εάν θέλω να είναι όλα κεφαλαία ή να είναι κεφαλαία και μικρά ανάλογα το πληκτρολογιό μου, τη στοίχηση που είναι δεξιά-αριστερά, εφέ κίνηση όπως είπαμε δεν χρειάζεται να βάλουμε, και νομίζω για να μην το κουράσουμε και να μην το επιβαρύνουμε, γιατί όταν κάνουμε κάποια σχέδια θα πρέπει να είμαστε αρκετά διακριτικοί, έτσι είναι η ουσία των λόγο, να είναι διακριτική. Αυτό είναι ένα σχήμα το οποίο θα μπορούσε εύκολα να υπάρχει σαν λόγο σε ένα φαρμακείο. Πηγαίνουμε στο αρχείο μετά, πατάμε αποθήκευση ή κάνουμε αρχείο, αποθήκευση σε φάκελο. Πάω εδώ, ας πούμε, έχω φτιάξει το φάκελο logo και πατάω αποθήκευση. Λοιπόν, οπότε κλείνω το φάκελο εδώ πέρα, πηγαίνω στο canvas στο κεντρικό. Εδώ έχουμε φτιάξει το συγκεκριμένο πρότυπο όπου γίνεται μια προεπισκόπηση κιόλας από μακριά, και πάω εδώ σε ένα άλλο logo το οποίο έφτιαξα για μια φίλη μου. Για μια φίλη μου την Κάλια, η οποία θέλει να ανοίξει ένα κοσματοπωλείο. Όπως βλέπετε έφτιαξα με το λέξη Κάλια κάποια σχήματα όπως θα δείτε ενδεικτικά. 1, 2, επάνω σε κοσμήματα. Αυτό εδώ 3. Ουσιαστικά τι κάνα, έφτιαξα μια γκάμα από εκθέματα από logo για να επιλέξω για έναν άνθρωπο ή έναν πελάτη να διαλέξει αυτό το οποίο εκείνος επιθυμεί να βάλει σε ένα επερχόμενο κατάστημα e-shop το οποίο θέλει να ανοίξει. Κάποια τα έκανα μόνος μου, κάποια έκανα κάποια επεξεργασία, όπως η ίδια μου είπε, κατέληξε πιο πολύ στο 6, σελίδα 6, και με τον ίδιο τρόπο, αν πατήσετε κοινοποίηση, είπαμε όταν υπάρχει το Pro έχετε παραπάνω δυνατότητες. Το Pro τρέχει σε μια προσφορά όπου είναι 30 μέρες δωρεάν και μετά είναι 12 ευρώ το μήνα και 100 κάτι νομίζω το χρόνο. Είναι μια καλή επιλογή δηλαδή το Canva, ακόμα και το ετήσιο. Μην το σκεφτείτε τόσο πολύ αν χρησιμοποιείτε το Canva αρκετά. Και εδώ στις λήψεις έχει κάποιες προτάσεις. Έχει και βίντεο MP4, αν θέλετε να το κάνετε μια παρουσίαση, τα πρότυπα τα οποία έχετε δημιουργήσει και να τα εκθέσετε σε κάποιο social media. Αλλά το προτινόμενο το οποίο μπορείτε να κάνετε είναι να το κάνετε ένα PNG ή ένα JPG, εικόνα δηλαδή. Αν πατήσουμε εδώ θα μας βγάζει μέγεθος 500-500 pixels, αλλά έχει και άλλες επιλογές. Μπορεί να το κάνετε τεράστιο. Συνήθως το ξαναλέω και πάλι, κάπου 500 με 600-625, κάπου εκεί παίζει να κάνετε κάτι τέτοιο. Και μετά πατάω εδώ λήψη και μου κάνει όλη τη διαδικασία για να μου το κατεβάσει. Όπως βλέπετε εδώ μου το κατεβάζει σε μια μορφή zip,
ζιπαρισμένο και μου έχει εδώ όλες τις εικόνες ξεχωριστά μία-μία, οι οποίες αν τις κάνω unzip, τις ανοίξω και τις κάνω εξαγωγή, θα είναι εικόνες που έχετε εδώ και μπορώ να τις χρησιμοποιήσω όπου εγώ θέλω. Εδώ πέρα κάπου τελειώνει το επεισόδιό μου απέναντι στο πώς κάνουμε λογότυπα για e-shop. Πιστεύω να έγινε κατανοητός και να σας έδωσα ένα boost και μια βοήθεια πάνω στο πώς να κατασκευάσετε λογότυπα για την επιχείρησή σας και να σας δώσω κάποιες ιδέες. Είναι ένα δημιουργικό πλαίσιο. Θα ανέβει το βίντεο μου και περιμένω τα σχόλιά σας ή τις απορίες σας ή τις εντυπώσεις σας για το επόμενο βίντεο μου που θα κάνω ή προτάσεις για το τι θέλετε να κάνω στο επόμενο βίντεο που θα δημιουργήσω. Όπως και να έχει, σας ευχαριστώ όλους που με παρακολουθήσατε, να είστε όλοι καλά.